Όλοι χαϊδεμένα μου αηδονάκια, Μαρίκα, Θανάση, Κυβέλη, Πολύβιε, Σαπφώ, Παπάκα μου και Σοφοκλή. Ω τι φρικτό να σας χωρίζομαι, χωρίς να ακούσω την ιδίμολπον λαλιά σας, το όνομά σας. Προ του ονόματός σας παύει το κονδύλι μου. Η πατρική μου καρδιά έλειωσε. Η φύσις με ηδίκησε. Σας ηδίκησε. Ο νους μου το ιδεώδες φίλτρον πάντοτε ονειροπολεί. Γυρεύει, πετά, κουράζεται. Προσπαθεί ξανά και ξανά να απολαύσει του παραστατικού σας. Τρυφερά μου πουλάκια, σας αγαπώ. Φαντάζομαι το σπαραγμόν σας και ο νους μου το πατρικόν φίλτρον εις αναισθησίαν. Εκεί ψηλά θα παρακαλέσω τον Θεό δια σας και τη μανούλα σας. Μαρίκα μου, Θανάση μου, προσέξατε πάντοτε τ' αδέλφια σας, τη μητερούλα σας και εκείνη εσάς. Παρηγόρησέ ατην, Θανάση, που εντός ολίγου μεγαλώσεις, και άμα μεγαλώσεις, έργο σου το εμπορικόν και τίποτε άλλο. Εγώ από εκείνο δεν είδα ουδέν κακόν. Μαρίκα μου, Θανάση μου, φίλησε κάθε πρωί τα αδέλφια σου. Φίλησε τη μάνα μου αντεμού. Πες τινε, εγώ παιδί σου, μην κλαίει. Επειδή εγώ πολύ σας ηγάπησα, σας αγαπώ και εκείνη εμένα. Πουλάκια μου, μην απογοητευτείτε. Έχετε προστάτας πολλούς. Μόνο παρακαλώ να είστε αγαπημένα αναμεταξύ σας. Θανάση, τον Πόλιο φίλησε. Μην τον χωριστείς ποτέ. Η καρδία μου πλημμυρίζει. Το παν απώλετο. Έχετε μανούλα, μη χάνετε την τάξη σας. Αύριο μεγαλώνετε. Γίνετε άξιοι άνθρωποι. Με κακά παιδία μη γυρίζετε. Η καρδιά μου αναπαύεται που σας αφήνω παρηγορίαν δια τη μάνα μου και μάνα σας. Μαρίκα μου, οι θείοι σου θα φροντίσουν δια σε. Τα όνειρά μου εκείνοι θα ξεύρουν. Μαργαριτάρια μου, αδάμαντές μου, μη λυπηθείτε, μην κλαίτε. Μόνο προ της καντήλας του Χριστού, κάθε εορτή, ανάψτε έναν Κυρίο και παρακαλέσατέ τον να δώσει χρόνια πολλά εις τους θείους σας και τη μητέρα σας. Εγώ, δια εσάς, θα παρακαλέσω τον Θεό και ελπίζω να μου τα χαρίσει. Ο λυπημένος Παπαδάκης Σοφοκλής.